Λοιπόν, φτάνει σαν να μπαίνει η άνοιξη. Χθες ήταν η φετινή αρινή ημερία, 20 του Μάρτη, και είχε μάλιστα γίνει μαζί με την υπερπανσέληνο. Δίπλα μου είναι η Μαρία Μενίκου, είναι η σύμβουλος επαγγελματικής και προσωπικής ανάπτυξης. Δεν ξέρω αν είδες χθες την Πανσέληνο, η οποία καταπληκτική ήταν. Καταπληκτική. Φώτιζε το βράδυ. Είναι τυχαίο που γράφτηκαν τόσα και τόσα τραγούδια για την Πανσέληνο. Και υπέροχα. Αλλά και η Σοφία Βόσου δεν ήταν καταπληκτικό το τραγούδι. Τώρα, φίλες και φίλοι, εμείς λέγαμε μαζί με τη Μαρία. Τότε λέω που πάνε στα μικρές, προαμνημονεύτων. Αλλά τέλος πάντων, θα αγγίξουμε αυτό το πικρό θέμα των χρόνων που περνούν και δεν γυρίζουν πια. Αλλά βάλουμε το σταυρό μας, λέμε ότι όλα καλά, είμαστε καλά και προχωρούμε. Έτσι, Μαρία. Ακριβώς. Λοιπόν, με αυτή, με αυτή τη σκέψη και την πλεύση, λέγαμε ότι τότε που ακούγαμε Eurovision, βλέπαμε Eurovision, τότε που υπήρχαν τα βίντεο, τώρα δεν ξέρω αν γνωρίζουν τα παιδιά μας τι είναι τα βίντεο. Η μεγάλη είναι η τεράστια να κασέτα. Να κάνουμε ένα quiz time, ναι, τα βίντεο. Λοιπόν, και βλέπαμε την Eurovision. Και εννοείται ότι τη μαγνητοσκοπούσαμε, τη βίντεο σκοπούσαμε. Και όπως είπε η Μαρία Μενίκου, περνούσαμε ολόκληρο καλοκαίρι ακούγοντας και χορεύοντας τους ρυθμούς της Eurovision. Και μαθαίνοντας, εννοείται, από έξω όλες τις χορογραφίες, όλα τα τραγούδια. Με καλούσαν βίντεο, ταινίες, το τι συνέβαινε τότε. Ωραίες εποχές. Τι ωραία που ήταν όμως. Τώρα με ένα απλό, έχουμε πόσα ηλεκτρονικά πλακίδια, χτυπούν οι τηλεφωνικές γραμμές. Να ανοίξουμε τηλεφωνικές γραμμές, να μιλήσουμε και για τα χρόνια που περνούν και για το καλοκαίρι και για την άνοιξη, αλλά θα μιλήσουμε τώρα για την άνοιξη. Και για την ανανέωση. Και για την ανανέωση, γιατί θέλουμε να ανανεωθούμε. Να ανανεωθούμε, να μπούμε σε καινούργιες εποχές. Με τον πλέον έξοδο τρόπο όμως, θέλουμε να μάθουμε. Να ακούσουμε τους ακροατές μας πρώτα. Σε παρακαλώ, Μαρία μου, φόρησε τα ακουστικά. Γεια σας, καλό σας μεσημέρι. Γεια σας. Δεν σας ακούμε, έχετε φύγει, δεν ξέρω. Προφανώς υπάρχει και ένα θέμα με τις τηλεφωνικές γραμμές. Μου το έχουν πει σήμερα, να το προσέξουμε λίγο, Δημήτρη. Λοιπόν, θέλουμε με τον πιο οικονομικό τρόπο να ανανεωθούμε. Βασικά είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι τα πάντα αλλάζουν, τα πάντα κινούνται, τα πάντα έχουν έναν κύκλο ροής. Τα πάντα καθώς επίσης και οι εποχές, δηλαδή μετά το χειμώνα είναι η άνοιξη, μετά το καλοκαίρι, και αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία και η φύση αλλά και η γη μπαίνουν στο φθινόπωρο, έτσι ώστε να ξεκινήσει η σπορά, η αναδόμηση και η αναζωογόνηση της γης από το ζεστό καλοκαίρι, για να ξεκινήσει ο κύκλος χειμώνα. Ο φαύλος κύκλος. Δεν είναι φαύλος κύκλος, είναι η ροή της ζωής. Αέναος, αέναος. Είναι πάντοτε, γυρίζει με αυτόν τον τρόπο. Δεν κλείνει. Και είναι η ωφέλιμη κάθε εποχή. Ναι. Πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι τα πράγματα ποτέ δεν μένουν στάσιμα. Όσον και να είναι κάτι ωφέλιμο, κάτι καλό, κάτι το οποίο μας αρέσει, τα πάντα κινούνται, τα πάντα αλλάζουν, και αυτό είναι εξάλλου είναι και νόμος. Είτε δημιουργούμε είτε συρρυκνωνόμαστε. Άρα το πρώτο το οποίο θέλω να κρατήσουμε μέσα από την συζήτηση είναι πρέπει να μάθουμε να ζούμε σε συνεχή αλλαγή, σε συνεχή εξέλιξη. Πόσο σημαντικό. Με συγχωρείς που διακόπτω. Σε λίγο, φίλες και φίλοι, θα ανοίξουμε ξανά τηλεφωνικές γραμμές. Δώστε μας έτσι απλώς λίγη ώρα να τα πούμε και να μας δώσει μια βάση δεδομένων η Μαρία Μενίκου. Πόσο σημαντικό είναι ένας άνθρωπος να μάθει να δέχεται τις αλλαγές. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που δυσκολεύονται στο να δεκτούν αυτή την ροή, τη φυσική ροή που υπάρχει μέσα στη ζωή μας, ότι τίποτα δεν είναι στάσιμο, όλα έχουν τον κύκλο τους. Φτάνει να δεκτούμε ότι υπάρχει αυτή η δυναμική μέσα στη ζωή μας. Γιατί υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αυτή την δυστοκία, δυσκολία? Το δις είναι πάντοτε με εκείνο το ύψιλον που φανερώνει όντως ότι δεν το δέχονται. Είναι το δυστυχές. Ναι, καλώς ή κακώς οι περισσότεροι από εμάς είμαστε προγραμματισμένοι στο σημείο το οποίο βρούμε ασφάλεια, κάποιες γνώριμες συντεταγμένες, να μένουμε εκεί. Αυτό όμως δημιουργά και τα θέματα και προκλήσεις, και καλώς ή κακώς όσο περνά ο χρόνος, όσο μεγαλώνουμε, αυτές η δυσκολία στην αλλαγή, στην ανανέωση, προκαλεί διάφορα θέματα, από θέματα υγείας,
διαπροσωπικά θέματα σε όλα τα επίπεδα της ύπαρξής μας. Κάτι το οποίο ζητά πιο επίμονα η σημερινή εποχή είναι το να είμαστε πιο δεκτικοί στην αλλαγή, στην ανανέωση, στο να μαθαίνουμε καινούργια πράγματα. Άλλωστε και στο βιβλίο του, ξεχνώ το όνομα του, στο βιβλίο με τίτλο «Το σοκ του 21ου αιώνα», το οποίο εκδόθηκε τη δεκαετία του 70, ήταν αρκετά γνωστό και πετυχημένο. Σε κάποιο σημείο λέει, οι αναλφάβητοι του 21ου αιώνα δεν θα είναι τα άτομα τα οποία δεν θα ξέρουν να γνωρίζουν, να διαβάζουν και να γράφουν, αλλά θα είναι τα άτομα τα οποία δεν θα έχουν την ικανότητα να μαθαίνουν, να ξεμαθαίνουν και να ξαναμαθαίνουν ξανά. Άρα η ικανότητα συνεχώς να αναβαθμίζω τη γνώση μου, την ικανότητα μου, τη σκέψη μου, να προσαρμόζομαι, είναι απαραίτητη. Και τις επιπτώσεις αυτής της μη προσαρμοστικότητας, πιθανόν αρκετοί από εμάς να την νιώθουμε από το σώμα μας, στα αποτελέσματα μας, στις σχέσεις μας. Ο χρόνος κινείται πολύ γρήγορα. Μόνο να συνειδητοποιήσουμε ότι χθες ήταν Χριστούγεννα και άμεσα βρισκόμαστε στον τρίτο μήνα, σύντομα ολοκληρώνεται το τρίτος μήνας του 2019. Ναι. Άρα ο χρόνος κινείται γρήγορα και πρέπει εμείς να αναπτύξουμε ορμή κίνηση στο να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε στις αλλαγές, στο πόσο γρήγορα κινείται η σημερινή εποχή. Και τούτο είναι το θέμα μας, το ότι πώς μπορούμε να ανανεωθούμε, πώς μπορούμε να φτάσουμε, να κινηθούμε μέσα από την προσωπικότητα, τα μοναδικά διαφορετικά ξεχωριστά στοιχεία που έχει ο καθένας από εμάς, πώς μπορεί να μπει σε αυτήν τη ροή και να είναι ευτυχισμένος, να είναι χαρούμενος, γιατί τούτος είναι ο στόχος της ζωής. Εννοείται, εξυπακούεται. Ναι. Άρα με απλούς τρόπους, πρακτικά πράγματα θέλω να ξέρουμε σήμερα, πώς μπορούμε να πετύχουμε αυτή την ανανέωση και να νιώσουμε καλύτερα? Το πρώτο πράγμα, αγαπητή μου Βίκη, είναι να μάθουμε να ακούμε τον εαυτό μας. Καλώς ή κακώς προγραμματιστήκαμε με τρόπο που ακούμε το τι μας λέει ο γιατρός, τι μας λέει οι στατιστικές, τι μας λέει το οτιδήποτε γύρω μας. Και δεν θέλουμε να ακούμε, ωφέλιμο είναι να φουγκραζόμαστε, δηλαδή να ακούμε και να ακούμε και το συναίσθημα μας, την εσωτερική μας φωνή, την εσωτερική μας καθοδήγηση. Ο Θεός, ο Δημιουργός, έπλασε μας καθ' εικόνα και καθ' ομοίωση και ο σκοπός που μας έχει εδώ στη γη είναι να είμαστε ευτυχισμένοι, να μπορούμε να απολαύσουμε τη στιγμή, να μπορέσουμε να ζούμε στο τώρα, η ευλογία της στιγμής. Καλώς ή κακώς, αρκετοί από εμάς μπαίνουμε σε στατιστικές, μπαίνουμε σε δεδομένα τα οποία είναι βασισμένοι σε κάποια άτομα, σε κάποια ομάδα. Όμως εκείνη η ομάδα δεν έχει καμία σχέση με εμάς. Μόνο να τονίσω το εξής, ότι ο καθένας από εμάς είναι μοναδικός, διαφορετικός, ξεχωριστός. Ναι. Άρα όταν ξεκινήσουμε να φωγκραζόμαστε τη συγκεκριμένη εσωτερική καθοδήγηση, δεν υπάρχει παρά μόνο να μπορέσουμε να μπούμε σε την ροή της ανανέωσης, όπως ένα ποτάμι, δεν μπορούμε να το αντισταθούμε. Είναι τόσο δυνατή η ροή η οποία παρασέρνει τα πάντα. Ναι. Άρα δεν μπορούμε να αντισταθούμε στη ροή που περνά από μέσα από την ύπαρξή μας. Ο Θεός θέλει να εκφραστεί μέσα από τον κάθε έναν από εμάς. Ναι. Και τούτη συνεχής εξέλιξη και πρόοδος δεδομένη, η οποία δεν συμβαίνει γιατί κάποιον άλλον άτομο έκαμε κάτι. Ο καθένας από εμάς συμβάλλει στην πρόοδο και στην εξέλιξη της οικογένειας μας, της κοινότητας μας, της χώρας μας, ολοκληρού του κόσμου. Άρα μέσα από το να μπορέσω να φουγκραστώ, να ακούσω την καθοδήγηση του Θεού, να ακούσω το τι πρέπει να δημιουργήσω, τι πρέπει να αλλάξω, τι πρέπει να προχωρήσω. Αυτή η εσωτερική ενδοσκόπηση, γιατί προφανώς μιλούμε για ενδοσκόπηση τώρα, θα πρέπει να γίνεται με ποιο τρόπο, όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους φρενήρις ρυθμούς αφενός και αφετέρου, όταν ακούω πάρα πολλούς να λένε ότι ξαναβρήκα τον εαυτό μου μετά την αφυπηρέτηση. Ξανάμαθα τον άνθρωπό μου, τον διπλανό μου, τον άντρα μου, τη γυναίκα μου,
τους ανθρώπους μου γενικότερα, μετά που βρήκα χρόνο να περνώ με τον εαυτό μου. Σε αυτούς τους φρενήρες ρυθμούς, πώς θα βρούμε ώρα εμείς προφανώς για να κάνουμε αυτή την ενδοσκόπηση, Μαρία? Το πρώτο πράγμα... Ποιο είναι το πρακτικά, ποιο είναι το κλειδί? Υπάρχει κάποια άσκηση που μπορούμε να κάνουμε? Το πρώτο πράγμα, Βίκη μου, είναι να πάρουμε την απόφαση και να πούμε ότι θα αφιερώσω 15 λεπτά, μισή ώρα την ημέρα μόνο για εμένα. Μπορεί να είναι μια άσκηση την οποία μπορούμε να τη δώσουμε, ή μπορεί να είναι να πω κολύμπι, να πω περπάτημα. Η φύση είναι απίστευτη πηγή ενέργειας, σύνδεσης. Θα ξαναχρησιμοποιήσω τη λέξη Θεός, γιατί είμαστε η έκφραση του στη γη. Ένα περπάτημα στη φύση, ανέξοδο. Δηλαδή... Έχουμε υπέροχα πάρκα σε ολόκληρη την Κύπρο, στην Κύπρο, φροντισμένα, καθαρά, ασφαλή. Άρα περπάτημα στη φύση, περπάτημα στην παραλία. Mm-hmm. Είμαστε ευλογημένοι, ναι. Μια ευρωπαϊκή χώρα με απίστευτα όμορφες παραλίες, ναι. Και θέλουμε πολύ χρόνο. 15 ναι. λεπτά. Αρκετοί ακροατές πιθανόν να βρίσκονται πολύ κοντά στη θάλασσα. Κάποιοι άλλοι έχουμε όμορφες λίμνες στη Λευκοσία. Η λίμνη στην Αθαλάσσα, όμορφους πεζόδρομους, παραλιακά, τι υπέροχα παραλιακά, δρόμοι τέλος πάντων, παραλιακοί δρόμοι, πεζόδρομοι ακριβώς αυτό έψαχνα να βρω. Παραλιακοί πεζόδρομοι που υπάρχουν πλέον σε όλες τις παραλίες χώρες, πόλεις μας. Ναι. Και επίσης μια παραλία, δηλαδή αν κάποιος βρίσκεται σε ένα σημείο... Και να σκέφτεται με αυτή την άβρα της θάλασσας, τη θαλασσινή άβρα που κάνει τα πράγματα ακόμη καλύτερα. Και πολύ σημαντικό όταν βρισκόμαστε στη φύση να μπορέσουμε να γιωθούμε, να αγγίξουμε το χώμα, να αγγίξουμε την άμμο. Μπορεί κάποια μέρα να είναι πιο κρύο το νερό. Βγάλουμε τα παπούτσια μας και να περπατήσουμε στην άμμο. Η υγείωση είναι πολύ σημαντική, δηλαδή να αγγίξουμε τη γη. Ναι. Δηλαδή οι παππούδες μας περπατούσαν χωρίς παπούτσια. Το οποίο είναι ένα κομμάτι της ψυχικής και σωματικής υγείας, mm-hmm. το να μπορούμε να ενωθούμε με τη φύση. Ναι. Μπορεί π.χ. στο πάρκο να μην μπορέσουμε να το κάνουμε, αλλά ή κάποιος να μην νιώθει άνετα να βγάλει τα παπούτσια στο πάρκο μόνο στην παραλία, αλλά ας το εφαρμόσουμε. Μια διαδικασία η οποία απελευθερώνει την μη ωφέλιμη ενέργεια και γιώνεται στη γη. Μάλιστα. Άρα. Εκείνο που μας ευχαριστεί, εκείνο που ευχαριστεί τον καθένα και βρίσκει ό,τι του προσφέρει κάτι να το πράξει. Κρατώ όμως αυτό που μας είπες, ότι θα πρέπει να απομονωνόμαστε. Δηλαδή να έχουμε 15 λεπτά δικά μας, 15 λεπτά της Μαρίας, του Δημήτρη, της Βίκης παραδείγματος χάρη. Και να λέμε ότι αυτά τα 15 λεπτά είναι δικά μας, μακριά από κινητά, μακριά από οτιδήποτε ηλεκτρονικό και να ερχόμαστε σε επαφή με τη φύση. Ακριβώς, ακριβώς. Και εδώ να αναφέρω το τι μου είχε συμβεί την Τρίτη. Είχα μια δουλειά στη Λέμεσο και έβλεπα το ρολόι. Είχα ακριβώς 17 λεπτά. Και λέω, θα πάω στην παραλία, μετρώντας με το ρολόι 8 λεπτά, επάρκαρα, έβγαλα τα παπούτσια, εμπήκα στη θάλασσα και στα 10 λεπτά, στα 8 λεπτά έφυγα για να πάω στον προορισμό μου που είχα άλλα 10 λεπτά. Και πόση ενέργεια μου έδωσε το να βγάλω τα παπούτσια, να πατήσω στην άμμο, να μπω λίγο στο νερό. Λίγο στο νερό. Ήταν δώρο Θεού. Όσες φορές μας έχουν τηλεφωνήσει εδώ ακροατές μας, οι οποίοι είναι από παραλιακές πόλεις, μιλούν για αυτόν το χρυσάφι που έχουν, δηλαδή για τη θάλασσα, η οποία όντως θάλασσα, πολλές φορές το λένε οι ίδιοι ακροατές, ότι είναι πανάκια. Δηλαδή για ψυχή, για σώμα, εξαγνίζει η θάλασσα κυριολεκτικά. Και ακόμη οι άνθρωποι, εννοείται, οι χειμερινοί, υπάρχουν πολλοί ακροατές μας που είναι και χειμερινοί ακροατές, υπερθεματίζουν επί του συγκεκριμένου, θεωρούν ότι προσφέρει πάρα πολλά ωφέλη, δεν αρρωστούν κατά τη διάρκεια του χειμώνα, είναι πολύ καλύτεροι σε ψυχή, σε πνεύμα, σε διάβγεια ακόμη πνεύματος. Η θάλασσα όντως παίρνει μαζί της όλα μας τα... Ό,τι μας επιβαρύνει τέλος πάντων. Ναι, έχει απίστευτες θεραπευτικές ιδιότητες. Γιατί οι άνθρωποι τέλος πάντων είναι τυχαίο ότι είναι πιο αλέγκρο οι άνθρωποι που ζουν κοντά στη θάλασσα. Όχι, και το βλέπουμε αυτό να συμβαίνει παντού. Δηλαδή σε όλο τον πλανήτη, όπου και να βρίσκεσαι, όταν είσαι κοντά σε άνθρωπον ο οποίος βρίσκεται στη θάλασσα, είναι πιο ανοιχτό. Είναι πιο...
Δεν ξέρω, κάτι υπάρχει. In gente di mare, υπάρχει ένα τραγούδι ιταλικό, το θυμάστε, και αυτό Eurovision. Eurovision. Ναι. Ναι. Αλλά το εισπράττουμε αυτό από όλους τους ακροατές μας οι οποίοι βρίσκονται κοντά στη θάλασσα. Ναι. Και επίσης τα δάση μας, τα πάρκα μας. Ναι. Δεν θέλω να δίνουμε δικαιολογίες στον εαυτό μας. Αν και βρισκόμαστε σε μια χώρα 20 λεπτά, ρε παιδί μου, είμαστε θάλασσα. Ναι, ρε παιδί μου. 5 λεπτά. Είναι τα Λευκοσία, είναι παραλιακή, όχι. Με τις αποστάσεις του εξωτερικού, σαφέστατα είναι παραλιακή η Λευκοσία. Ναι. Λοιπόν, θα ανοίξουμε τώρα τηλεφωνικές γραμμές 77-77-1085. Άνοιξη, φίλες και φίλοι. Χθες η Ιαρινή ημερία του 2019. Και είμαστε μαζί εδώ με την κυρία Μαρία Μενίκου, η οποία είναι σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Μιλούμε για τις αλλαγές που θέλουμε να κάνουμε. Ανοίγει ο καιρός, θέλουμε αλλαγές. Βγαίνουμε όλοι τώρα να αγοράσουμε τα λουλούδια μας στα φυτώρια. Σε λίγο θα φιλοξενήσουμε σε κάποια, να σας πω και πότε ακριβώς, γιατί με ρωτάτε, τον δόκτορα Χαράλαμπο Κορδάτο, τον οποίο θα έχουμε, φίλες και φίλοι, την ερχόμενη Τετάρτη. Ναι, Τετάρτη 27 του Μάρτη. Τετάρτη, ο δόκτορ Χαράλαμπος Κορδάτος, ο οποίος είναι γεωπόνος κυπολόγος, θα είναι εδώ μαζί μας, πώς ανανεώνουμε τους κήπους μας οικονομικά και πρακτικά. Αλλά τώρα εννοείται μαζί με την κυρία Μαρία Μενίκου, πώς ανανεώνουμε εκείνα τα οποία θέλουμε να αλλάξουμε στη ζωή μας, φτηνά και επίσης οικονομικά. Άρα, το πρώτο είναι η φύση. 15 λεπτά στη φύση. Και πραγματικά μας ανανεώνει. Να αφήσουμε τις σκέψεις μας στο αυτοκίνητο, να αφήσουμε τις σκέψεις μας στο σπίτι και το κινητό και να εστιαστούμε, να απολαύσουμε, να προσέξουμε. Μπορούμε να παίξουμε το παιχνίδι, να προσέξω κάποια όμορφα πράγματα γύρω μου. Από τα σύννεφα, από τα φύλλα των δέντρων ή των λουλουδιών, από τη θάλασσα, από τη θερμοκρασία του νερού, από την άμμο, το πόσο βουλιάζει το πόδι μας στην άμμο. Να φέρουμε την προσοχή μας και την εστίαση μας στο τώρα. Έχει απίστευτη δημιουργική δύναμη, απίστευτη ηρεμία που φέρνει στη ψυχή και απίστευτη αναζωογόνηση, ανανέωση και στη ψυχή και στο σώμα. Μάλιστα. Αυτή είναι μία παράμετρος. Τι μπορούμε άλλο να αλλάξουμε στη ζωή μας? Μπορούμε να αλλάξουμε τους ανθρώπους, ναι ή όχι? Όχι. Το μόνο τον οποίο μπορούμε να αλλάξουμε σε ολόκληρο τον το σύμπαν. Μας. Όχι. Ελπίζω να μην μας ακούει αυτή τη στιγμή. Είπαμε οικονομικά πράγματα. Αυτά δεν είναι οικονομικά πράγματα. Πάμε παρακάτω. Το μόνο που μπορούμε να αλλάξουμε σε ολόκληρο το σύμπαν, αγαπητή μου Βίκη, είναι τον εαυτό μας. Ούτε τα παιδιά μας, ούτε το σύζυγό μας, ούτε τους γείτονές μας. Ναι. Ένα δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Και πραγματικά το μόνο τον οποίο μπορούμε να δουλέψουμε μέσα από μικρές τεχνικές είναι τον εαυτό μας. Και εν τούτο το οποίο έχουμε ευθύνη να δουλέψουμε. Ο καθένας έχει ευθύνη να δουλέψει τον εαυτό του και να βγάλει το καλύτερο και το πιο όμορφο κομμάτι του προς την επιφάνεια. Μια άλλη τεχνική, να πάω πίσω στις τεχνικές, το πώς μπορούμε να φέρουμε αναζωογόνηση και ανανέωση στον εαυτό μας, είναι μια τεχνική η οποία λέγεται παύση. Το πώς να σοπάσει το μυαλό από τις έντονες σκέψεις, ανησυχίες, διεργασίες, σκέψεις από τις ειδήσεις, από τα γεγονότα τα οποία συμβαίνουν είτε στην προσωπική μας ζωή, είτε στην οικογένεια, είτε ανά το Παγκύπριον, είτε εκτός Κύπρου. Η συγκεκριμένη τεχνική λέει να εστιαστώ σε κάτι ρυθμικό επαναλαμβανόμενο για τουλάχιστον μερικά λεπτά, το οποίο ξεκινά να φέρνει παύση σε σκέψεις, δηλαδή οι έντονες σκέψεις οι οποίες περνούν, το οποίο υπολογίζεται ότι έχουμε κοντά στις 50 με 70.000 σκέψεις την ημέρα και πολύ περισσότερες όταν υπάρχουν ανησυχίες, προβληματισμοί, φόβοι. Άρα μέσα από την διαδικασία εκείνη όλη η κίνηση, η δράση του μυαλού ξεκινά να πάβει, πώς να σταματά. Είμαι περίεργη να μάθουμε πραγματικά πώς γίνεται, πώς μπορούμε να σταματήσουμε όλες αυτές τις διεργασίες που γίνονται εν ρηπή οφθαλμού μέσα στο μυαλό μας. Εν ρηπή οφθαλμού θέλει λίγη προσπάθεια. Γίνονται. Ουσιαστικά πρέπει να εστιάσουμε σε κάτι επαναλαμβανόμενα ρυθμικό, για παράδειγμα ο ήχος του κλιματιστικού. Ο ήχος του ρολογιού, το κλασικό το ρολόι, με το τικ. Αυτά τα δύο στην αναπνοή μας μπορούμε να
να εστιάσουμε. Έτσι, προφανώς πρέπει να εστιάσουμε σε κάτι άλλο για να μπορέσουμε να αδειάσουμε το μυαλό μας. Η αναπνοή είναι κάτι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Mm. Καλό είναι να είμαστε σε ένα χώρο που δεν υπάρχει κίνηση, δεν υπάρχει χώρος, ήχος, δεν υπάρχει φασαρία. Και να εστιάσουμε 3, 5, 10 λεπτά. Ο μέγιστος χρόνος εξάσκησης της συγκεκριμένης τεχνικής είναι 15 λεπτά. Τι επιτυχάνουμε με αυτή την τεχνική? Σταματούν οι σκέψεις. Όταν φεύγει το μυαλό, το επαναφέρουμε στο σημείο το οποίο εστιάζουμε. Είναι μια τεχνική η οποία θέλει κάποια εξάσκηση, δηλαδή θέλει κάποιες φορές εξάσκηση μέχρι ώστε να το επιτύχουμε. Και ο σκοπός μας είναι να μείνω εστιασμένη στο συγκεκριμένο σημείο 1 με 2 λεπτά, το οποίο είναι πάρα πολύ χρόνο. Ναι, το όφελος είναι ποιο? Το όφελος είναι αδειάζει το μυαλό. Ξεκαθαρίζει το μυαλό. Υπάρχει πιο πολύ διάβια, υπάρχει πιο πολύ ενέργεια. Άτομα τα οποία έχουν ευχάριστα συναισθήματα ξεκινούν να δημιουργούνται ευχάριστα συναισθήματα. Άτομα με μακροχρόνια κατάθλιψη μπορούν να βοηθηθούν με τη συγκεκριμένη τεχνική. Η συγκεκριμένη τεχνική να τους βοηθήσει να ξεκινήσουν να ανεβαίνει η διάθεσή τους, να ανεβαίνουν τα συναισθήματά τους, στην κλίμακα των συναισθημάτων να ανεβαίνουν προς τα πάνω και να ξεκινήσουν να νιώθουν καλύτερα. Mm-hmm. Και άτομα τα οποία νιώθουν καλά, να ξεκινήσουν να είναι με πιο πολύ ενέργεια, πιο πολύ διάβια, πιο εύκολο να πάρουμε αποφάσεις. Και τούτο βοηθά πολύ στην ανανέωση, στην αναζωγόνηση. Δηλαδή, είναι λες και βάλω μια μπαύση, κλείνουν τα πάντα και ανοίγω νέα παράγραφο. Μάλιστα. Το οποίο ευθαρρύνω τους ακροατές μας να το εφαρμόσουν. Πάλε με μηδενικό κόστος. Αυτό επιζητούμε. Ναι, με μηδενικό κόστος. Οικονομικούς ρήπους, έτσι λέγω. Ακριβώς. Μηδέν στους οικονομικούς ρήπους. Ναι. Τι άλλο? Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Το επόμενο είναι, το οποίο μπορούμε να εφαρμόσουμε, είναι να εστιάσουμε στο τι θέλουμε. Mm-hmm. Καλώς ή κακώς οι περισσότεροι από εμάς εστιάζουμε στο τι δεν θέλουμε ή τι συμβαίνει γύρω μας. Θέλω να τονίσω έντονα και κατηγορηματικά ότι το τι υπάρχει γύρω μας αυτή τη στιγμή είναι το αποτέλεσμα του τι έχει συμβεί προηγούμενες μέρες, μήνες, χρόνια. Άρα εστιάζοντας το τι θέλω και πού θέλω να κατευθυνθώ, μπορώ να δημιουργήσω. Να αναφέρω ότι το παρελθόν, οι προηγούμενες εμπειρίες, τα προηγούμενα δεδομένα, το οτιδήποτε επεράσαμε, είναι η διαδικασία που μας έφερε στο σήμερα και μας παίρνει στο αύριο. Άρα το να κρίνω το τι έγινε χθες, δεν υπάρχει κάποιον όφελος. Έγινε... Εκτός αυτά παραδειγματιστώ, για όντως όμως να αντιληφθώ δηλαδή και να παραδειγματιστώ. Ναι. Για να μην το επαναλάβω. Ναι. Γιατί, από την ιστορία, γιατί από τη στιγμή που η ιστορία επαναλαμβάνεται, σημαίνει ότι δεν μαθαίνουμε και προφανώς δεν μαθαίνει το ανθρώπινο είδος. Οι αυτοματισμοί μας είναι ο τρόπος που είμαστε προγραμματισμένοι και ξαναερχόμαστε στο ίδιο σημείο, κάνουμε τα ίδια λάθη. Ναι. Το ότι έγινε στο παρελθόν έγινε, τέλειωσε, ολοκληρώθηκε. Δεν μπορούμε να πάμε να το αλλάξουμε. Ας δούμε το τι είναι ωφέλιμο. Ας δούμε το τι μαθαίνουμε. Εκείνα τα οποία προφανώς μπορούμε να αλλάξουμε. Ακριβώς. Και να κάνουμε, φαντάζομαι, μικρά βήματα, σταθερά βήματα και εφικτούς στόχους, για να μην απογοητευόμαστε. Ας βάλουμε τον οποιοδήποτε στόχο θέλουμε, είτε μεγάλο είτε μικρό, και να βάλουμε μικρά βήματα δράσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τι θέλω να πετύχω. Μπορεί να είναι κάτι μεγάλο. Όπως για παράδειγμα η δημιουργία ενός μεγάλου σπιτιού. Το δεχόμαστε ότι έχει κάποια διαδικασία να χτιστεί ένα μεγάλο οίκημα, μια μεγάλη πολυκατοικία. Και δεχόμαστε ότι καθημερινά γίνονται κάποια βήματα, προχωρά το συγκεκριμένο έργο και ναι, θέλει 1, 2, 3 χρόνια να ολοκληρωθεί. Το ίδιο και εμείς όταν βάλουμε κάποιο μεγάλο στόχο, πρέπει να γνωρίζουμε ότι παρόλο που δεν είναι το κτίριο και βλέπουμε μέχρι πού είναι η πρόοδος του, ναι, ανάλογα με το στόχο τον οποίο θέτει ο καθένας, να βάλει μικρά καθημερινά βήματα προς την επίτευξη του στόχου του. Ναι. Και να μην είναι εστιασμένος στο τι θέλει, ναι, και όχι στο τι είναι. Mm-hmm. Το τι είναι σήμερα είναι προϊόν του τι υπήρχε χθες και προχθές. Να μας πεις και κάτι άλλο. Φίλες και φίλοι, στο 77-77-1085 τα δικά σας ερωτήματα στην κυρία Μαρία Μενίκου, η οποία είναι σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Με αφορμή την νεαρινή ησημερία, χθες ήταν, για το 2019, είναι μεταξύ ουσιαστικά κάθε χρόνο 20 Μαρτίου με 23 Μαρτίου. Φέτος ήταν χθες
Και είχαμε κλείσει εδώ και πόσο, 2-3 μήνες. Πριν 2 μήνες είχαμε συμφωνήσει να είναι εδώ η κυρία Μενίκου για να μιλήσουμε για την ανανέωσή μας. Πολλοί άνθρωποι νιώθουν τώρα που ανοίγει ο καιρός, αναζωογονείται και η φύση. Νιώθουμε όλοι εμείς την έντονη επιθυμία να αλλάξουμε πράγματα στη ζωή μας. Mm-hmm. Κάποιες φορές τα πετυχαίνουμε, κάποιες φορές δεν τα πετυχαίνουμε. Λοιπόν, υπάρχουν κάποιοι πρακτικοί τρόποι που μπορούμε να μάθουμε, κάνοντας ουσιαστικά, όπως μας είπε η κυρία Μενίκου, την δική μας ενδοσκόπηση. 15 λεπτά για μας. Πολλές φορές, με συγχωρείτε, όπως σας έχω πει, οι γυναίκες σήμερα είναι γυναίκες κταπόδι. Και ξεχνούν ότι υπάρχουν. Και πρέπει να είναι και όλα τέλεια. Σε αυτούς τους φρενήριες ρυθμούς θα πρέπει όντως να έχουμε 15 λεπτά για μας, για να κάνουμε και τους άλλους πιο ευτυχισμένους. Είναι το ελάχιστο. Πραγματικά είναι το ελάχιστο. Και το οποίο θέλω να τονίσω, για να μπορέσω να βοηθήσω το σύζυγο, τη σύζυγο, τα παιδιά, να αποδώσω στη δουλειά, πρέπει να είμαι γεμάτη εγώ μέσα μου. Μάλιστα. Αν δεν δώσω στον εαυτό μου, δεν υπάρχει περίπτωση να μπορέσω να προσφέρω στους υπόλοιπους. Μάλιστα. Λοιπόν, να ακούσουμε τους ακροατές μας, φίλες και φίλοι, στο 77-77-1085. Γεια σας, καλό σας μεσημέρι. Ναι, καλό σας μεσημέρι. Σας ακούμε. Αγαπητές μου φίλες, πολύ ωραίο το πρόγραμμα σας. Ευχαριστούμε. Και θα ήθελα να επαυξάνω το θέμα για τη θάλασσα. Ακούμε. Το όνομά μου είναι Γεωργία. Ναι, κυρία Γεωργία. Κατάγομαι από την όμορφη Αμόχωστον. Ναι. Έζησα τα 20 μου χρόνια εκεί. Και τώρα είμαι Λευκωσία, αλλά αυτό που λέτε με τη θάλασσα είναι το κάτι άλλο. Ειδικά τώρα την άνοιξη η Αμόχωστος είναι μια αγία με τις μυρωδιές των αθών, με τα λουλούδια. Ναι. Δεν ξέρω, ζούσαμε σε έναν άλλο κόσμο εμείς. Δεν το περί αυτολογώ ότι είμαι που την Αμόχωστον, αλλά λέω μια πραγματικότητα. Δεν έχω ζήσει τα 45 χρόνια που είμαι εκτός τα όσα επέρασα στην πόλη τούτη. Ναι. Σας μιλώ ειλικρινά, η άνοιξη της αμοχώς του είναι ανεπανάληψη. Και εύχομαι κάποτε, ίσως τα παιδιά, ίσως τα εγγόνια μας, ας το ζήσουν αυτήν την άνοιξη, να πάνε έτσι μια όμορφη άνοιξη πίσω. Και θα δείτε ότι πραγματικά ο κόσμος γαλινεύει με τη μυρωδιά της θάλασσας, ναι, με τη μυρωδιά των λουλουδιών. Η άνοιξη είναι η πιο όμορφη εποχή που αναζωογονεί και ψυχή και σώμα του ανθρώπου. Ναι, πόσο μάλλον να είσαι στην Αμόχωστο και να είσαι και κοντά στη θάλασσα με εκείνες τις μυρωδιές, τα αρώματα, τις πορτοκαλιές, γινόταν, ναι, και γιορτή. Ναι, ναι, ναι. Τότε. Η άνοιξη ήταν η ανάσταση. Ναι. Βγαίναμε από την εκκλησία και όσον έπαιρναν τα πνευμόνια μας αέρα, ήταν άρωμα. Ήθελες τίποτα ήταν άλλο για να ζήσεις, τίποτε. Θεωρώ ότι τίποτε ήταν άλλο. Η σπνοή ζωής. Πραγματικά, ήταν ο πνεύμονας της ζωής. Μετά, εντάξει, ήρθαμε σε άλλη πόλη, σε άλλους τόπους, διαφορετικά μας σημαίνει, αλλά το μέρος της ζωής μας είναι εκεί. Για μένα τουλάχιστον, ναι, είμαι εκεί. Μέχρι την ώρα που θα φύγω, που δουν τη ζωή, και έλεγα στο γιο μου, όταν θα πεθάνω θέλω να με πάρεις εκεί. Δεν πειράζει, ο Θεός είναι μεγάλος. Ευχαριστούμε, ναι, πάρα και εμείς ευχαριστούμε πολύ για το πρόγραμμά σας. Ευχαριστούμε. Και εύχομαι κάποτε εσείς, οι νέοι μας, τα εγγόνια μας, να έχουν την τύχη και την ευχαρίστηση να ζήσουν αυτά που σας λέω. Με εκείνες τις μυρωδιές. Ευχαριστούμε εμείς. Ευχαριστούμε, ναι, κυρία Γεωργία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Και εσείς καλό υπόλοιπο. Πάμε στους επόμενους μας ακροατές, το 77-77-1085. Γεια σας. Γεια σας. Έχετε φύγει. Παρακαλώ. Ναι, τώρα. Ναι, τώρα σας ακούμε. Εγώ, ναι. Ναι, εσείς. Γεια σας. Λοιπόν, και εγώ γαροσότης είμαι βέβαια, να έχω να γενικεύσω το θέμα. Ναι. Σας παρακολουθώ τακτικά βέβαια. Mm-hmm. Σπάνια όμως βγαίνω στην εκπομπή. Ξέρετε ότι ο Θεός πριν να καταστρέψει τον παράδεισο έκοψε ένα κομμάτι και έριξε το δάμε στην Ανατολική Μεσόγειο και είναι η Κύπρος. Τώρα αυτή την εποχή είναι ο κόσμος να βγει έξω στα χωράφια, στα βουνά, στις παραλίες, να δει την άνθηση όλη, τα έντομα, τις μέλισσες, τα κρύζες, πεταλούδες, όλα αυτά πρέπει να τα δει, πρέπει να τα αγγίξει και να αφιερώσει αυτά που λέει η κυρία πολύ σωστά στον εαυτό του, διότι εμείς σκεφτόμαστε τα παιδιά, τα αγκόνια, τα δυσέγγωνα, μα το ένα, μα το άλλο,
δεν απολαμβάνουμε τον το δώρο μας έδωσε ο Θεός. Η δε θάλασσα είναι όχι μόνο θεραπεία, είναι σώματος και ψυχής, είτε είσαι μέσα στο νερό είτε είσαι έξω στο νερό. Είναι θεία δώρα τα οποία πρέπει να έτσι ο άνθρωπος να τα επαναλάβει στη ζωή του και ιδίως τα παιδιά που δυστυχώς τα παιδιά είναι με έναν κινητό ενωμένος ο εγκέφαλος τους με τα καλώδια, τα όρατα του κινητού και δεν ξέρουν τίποτε από όλα αυτά τα πράγματα, τα θεία δώρα που φέρνουν υγεία στον άνθρωπο, φέρνουν υγεία. Καλούν υγεία αυτά τα πράγματα, από τοξίνωσης όπως λέγατε και εσείς. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ό,τι καλό και σε εσάς. Πάμε στους επόμενους μας ακροατές, το 77-77-1085. Εγώ να κρατήσω κάτι που είπαν και οι δύο ακροατές και για τη θάλασσα αλλά και για τον τόπον τούτο και για το γεγονός ότι τα παιδιά μας έχουν αποξενωθεί. Δεν ξέρουν τι είπα να πει φύση. Τα παίρνουμε μαζί μας στις υπεραγορές, τους λέμε πήγαινε πιάσε ένα μαϊντανό, σου φέρνουν οτιδήποτε άλλο, σου φέρνουν κόλιαντρο. Τους λέμε πήγαινε πιάσε γάλα και νομίζουν ότι τα παιδιά μας το γάλα είναι μέσα στο κουτί ούτως ή άλλως, ευθύς εξ αρχής. Είναι κρίμα να ζούμε σε αυτόν τον τόπο. Λοιπόν, στο 77-77-1085 χτυπούν οι τηλεφωνικές γραμμές. Πάμε να σας ακούσουμε. Γεια σας. Γεια σας. Σας ακούμε. Πολύ χαμηλά, πολύ αμυδρά σας ακούμε. Γεια σας. Ναι. Γεια σας. Χαίρετε, χαίρετε. Καλό μεσημέρι. Για το πρόγραμμά σας. Άλλο να με πιάνω κάθε μέρα και πάλι. Ένα πιάνετε καλά, δεν έχει πρόβλημα. Αφού ο ένας κάνει παρέα του άλλου. Το πρόγραμμά σας να ξεκουραστώ. Και μακάρι να στρεφούν τα σύ. Και είναι τα παλιά τα χρόνια. Και να ξαναπιέναμε να κόφκαμε λεμόνια. Στο Μόρφου και στον Καραβά. Και ρίνια και βαρώσει. Ας είμαστε στα σπίτια μας και μην είχαμε γρώσει. Είμαι πρόσφυγα στο τελείσι κάθε μέτρο μολαξιά. Και έχω μια κρυφουρκιά μες στην αυλή μου. Να δεις τι όμως, που και γράφω και ποίηματα πολλά. Ώστε, είστε πολύ καλοί πάντως. Τώρα πατσίζουν τα δέντρα, μόνο η μυρωδιά τους, να σ' άρρωστη ανίσκουσε να κάθεσε κοντά τους. Βάλε δέντρο μες στην αυλή, μόνο για να μυρίζει. Μένει σκεφτείς το τσάπισμα και ποιος θα το ποτίζει. Μεγάλο βήμα και θα σας πω. Πολλά ωραίο όμως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, να σας την καλά. Και εσείς καλύτερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι όμορφη ενέργεια. Ναι. Τι όμορφη ενέργεια. Είναι ό,τι καλό. Γεια σας. Γεια σας. Καλό μεσημέρι και σε εσάς. Σας ακούμε. Ακούμε και τη φωνή μας όμως από το ραδιόφωνο και θα συγχύζεστε. Οπότε κλείστε το ραδιόφωνο και ακούστε μας από το τηλέφωνο σας. Γεια σας. Ακούω τη φωνή μου, εξακολουθώ. Πάμε στον επόμενο μας ακροατή. Γεια σας. Έχετε φύγει εσείς. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, λίγη υπομονή στο 77-77-1085 και όταν σας απαντούμε το τηλέφωνο, να κλείνετε το ραδιόφωνο για να συνεννοούμαστε. Γιατί μετά θα ακούετε διπλή και τριπλή φωνή και δεν θα μπορέσουμε να έχουμε έναν καλό διάλογο. Εγώ τώρα θέλω να πάω στον περιβόλι, που δεν έχω, αλλά λέω τώρα. Είναι όλα εκείνα τα οποία είναι κρίμα που δεν βγαίνουμε στη φύση. Ο άνθρωπος δεν έχει πλαστεί για να είναι στη φύση. Και το βάλαμε μέσα στα τσιμέντα. Μεταξύ, κάτι που ήθελα να σας πω. Αυτή είναι η φύση του ανθρώπου, στη φύση. Σήμερα, φίλες και φίλοι, ήρθε ο Γιώργος Έλληνας. Κάθε Πέμπτη ο Γιώργος Έλληνας, ο βοτανολόγος, είναι εδώ στο ΡΙΚ και ηχογραφούμε το πρόγραμμα μας Βότανα και Γη, από το οποίο μεταδίδεται κάθε Σάββατο, πάντοτε εδώ στο πρώτο πρόγραμμα ραδιοφώνου στις 10:05 το πρωί. Και έχω να σας πω ότι μου είχε φέρει, το έχουν δώσει από τα Περβόλια Λάρνακας, ένα λεμόνι 840 γραμμάρια. Σχεδόν κιλό. Okay. Ναι. Του λέω, πρόσεξε πάρα πολύ καλά τη συμπεριφορά σου. Θα στο ρίξω. τεράστιο. Και μύριζε εκπληκτικά. Και συμπαγές, δηλαδή, είχε και ουσία μέσα. Λοιπόν, πάμε να σας ακούσουμε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Χαίρετε. Καλό μεσημέρι. Σας ακούμε. Απλώς να δύο, πάνω σε δύο σημεία που άκουσα που μιλούσε προηγουμένως, σχετικά με τη αφαίρεση, δηλαδή να μην συγκεντρώνεσαι σε οτιδήποτε. Mm-hmm. Όταν εγώ έκανα ιόγκα με ειδών γιόγκη, η τεχνική που μας έμαθε, επειδή είναι αδύνατο να μην σκέφτεσαι τίποτε, τουλάχιστον να σκέφτεσαι μόνο ένα πράγμα και είναι αρκετά μεγάλη αφαίρεση. Και ο τρόπος ήταν να μας έδωσε όλους από μια προσωπική φράση, δύο λέξεις μικρές, τις οποίες επαναλαμβάναμε μόνοι μας για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από τις σκέψεις. Αυτό είναι το ένα
στιγμή που ήθελα να κάνω μια να το εμβόλιο, να σας πω. Mm-hmm. Το άλλο ήταν για τη φύση που πρέπει να την απολαμβάνουμε. Εγώ περπατούσα κάθε μέρα μέσα στον πεζοδρόμο της Λευκωσίας, παρά τον Παιδιαίο, και το τι μου έκανε εντύπωση ήταν ότι έβλεπα πολλούς, κυρίως νέους, να περπατούν ή να τρέχουν και να έχουν μέσα στα αυτιά τους τα ακουστικά, που δεν ξέρω, ακούγαν μουσική, να ακούγαν οτιδήποτε άλλο, ενώ έχαναν τους υπέροχους ήχους της φύσης, τα πουλιά που κυλαεδούμε στο ποταμό, το θρόισμα των φύλων των ευκαλύπτων. Και πολλές φορές είπα σε ορισμένους, κάθε τα ακουστικά και ακούστε τον ήχο της φύσης, να ηρεμήσετε. Ναι. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς. Επίσης να πω ότι αφού μιλούμε για τις θάλασσες, για τους πεζόδρομους εκεί και για τα κέντρα τα οποία ή τα περίπτερα τα οποία είναι κοντά στη θάλασσα, εντάξει τώρα έχει γεμίσει και ο τόπος, έχουμε ακροατές. Λοιπόν, στο 77-77-1085 οι ακροατές μας, οι δικές σας τοποθετήσεις. Να σας πω ότι βάζουν τόσο δυνατά τη μουσική που είναι κρίμα να μην ακούσει εκείνον τον μπαφλασμό των κυμάτων. Είναι κρίμα. Όντως υπάρχει μια μουσικότητα μέσα στη φύση. Γενικότερα στο σύμπαν υπάρχει μια μουσικότητα. Φτάνει να μπορέσουμε να την εφοβραστούμε, να θέλουμε να την εφοβραστούμε. Πόση χορύπανση, πόση φωτορύπανση. Δεν είναι πάντα η μουσική, αλλά ναι, είναι και πολύ κοσμία. Είναι... Καλά, ναι, εκείνο να εντάξει. Αν θέλεις να πας μόνος σου, να πας μόνος σου. Αλλά και πάλι να είσαι στη θάλασσα και να ακούεις εκείνη την χορύπανση από τις μουσικές. Είναι κρίμα να χάνεις εκείνον τον παφλασμό. Πάμε να ακούσουμε όμως εσάς. Γεια σας. Καλό μεσημέρι. Χαίρετε. Γεια σας. Σας ακούμε. Χαίρετε. Καλή άνοιξη. Συγχαρητήρια για τα ωραία προγράμματα. Ευχαριστούμε. Μ' ακούτε? Ναι, βεβαίως. Πολύ καλά. Σας ακούμε. Σας ακούμε. Λοιπόν, είπατε κυρία Μαρία, πώς να σταματήσουμε τις σκέψεις μας με επαναλαμβανόμενους ρυθμούς. Πολύ σωστά λέτε. Το τραγούδι που είναι επαναλαμβανόμενος ρυθμός. Το τραγούδι, ο ύμνος ο Βυζαντινός, αμέσως φεύγουν οι σκέψεις και πάνε ψηλά. Ναι. Και με την προσευχή επίσης. Και με την προσευχή. Ναι, ναι, αλλά ιδίως το τραγούδι, ναι, ναι, ναι. Αυτό λέει και η Εκκλησία. Ο ύμνος λέει διώχνει τους δαίμονες. Ναι, ναι, ναι. Έτσι είναι. Εγώ το χρησιμοποιώ. Μόλις κουραστώ, είτε στην κουζίνα είμαι και μαγειρεύω κλπ. Αρχίζω αμέσως το τραγούδι και αμέσως ξεκουράζομαι. Ξεκουράζεσαι, ναι. Και η φύση, όπως είπατε, και η θάλασσα. Και εγώ είμαι από την Αμόχωστο και ζούσα κοντά στη θάλασσα και μέσα στα περιβόλια με τα ανθισμένα, με τους ανθούς τώρα την άνοιξη. Φαντάζομαι πόσα σας λείπουν όλα αυτά. Μας λείπουν, τι να κάνουμε. Δόξα τω Θεώ. Ναι. Εύχομαι να τα ξαναβρούμε. Μακάρι. Ειλικρινά, ευχαριστώ. Μακάρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Καλό υπόλοιπο. Γεια σας. Γεια σας. Έχουμε άλλους ακροατές, Δημήτρη? Όχι. Λοιπόν, η ώρα είναι 1:53. Να ακούσουμε τον τελευταίο μας ακροατή. Νομίζω. Όχι. Α, μάλιστα. Έχει κλείσει. Μαρία, ανακεφαλαιώνοντας. Ανακεφαλαιώνοντας. Τα πάντα κινούνται, τα πάντα αλλάζουν, τα πάντα είναι σε μια συνεχή πορεία ανεξέλιξης. Το χθες μας έφερε στο σήμερα και το σήμερα μας οδηγά στο αύριο. Ναι, αλλά ξέρεις τι είναι αυτό που λέμε, μας προσπερνά η ζωή, διότι δεν ζούμε το τώρα. Κάτι που είπες εσύ. Μας προσπερνά η ζωή για έναν και μόνο λόγο. Πρέπει να μάθουμε να επιταχύνουμε και να ακούμε την εσωτερική μας τη φωνή, την εσωτερική μας καθοδήγηση. Καλός ή κακός, ο περισσότερος κόσμος εστιάζει περισσότερο στο τι συμβαίνει γύρω του και όχι την εσωτερική καθοδήγηση που λαμβάνουμε από τον Θεό, από τον Δημιουργό μας. Όταν πραγματικά μάθουμε να φουγκραζόμαστε, όχι να ακούμε, να φουγκραζόμαστε την εσωτερική μας τη φωνή, τότε μπορούμε να αναπτύξουμε ενώθηση και κίνηση προς την εξέλιξη, προς την πρόοδο, προς την ανανέωση, χωρίς να συμβαίνουν όλα αυτά τα οποία πιθανόν να συμβαίνουν σε αρκετούς από εμάς. Τα πάντα είναι σε μια πορεία συνεχής εξέλιξης. Είμαστε στο άκρο, στο όριο της δημιουργίας. Στο μετέχμιο. Στο μετέχμιο της δημιουργίας. Άρα το τι κάνει ο καθένας από εμάς έχει απόλυτη ευθύνη στο τι δημιουργούμε για το αύριο. Τρεις λέξεις να υιοθετήσουμε, τρεις σκέψεις οι οποίες θα μεταφραστούν
και θα γίνουν πράξεις, διότι κάθε σκέψη γίνεται πράξη. Mm-hmm. Τι να υιοθετήσουμε τώρα? Θέλουμε μια αλλαγή και θέλουμε κάτι καλό στη ζωή μας. Να πάρουμε μια αναπόφαση, γιατί είναι θέμα αναπόφασης. Ναι. Να δώσουμε διάλειμμα, μπαύση, χρόνο στον εαυτό μας σε 15 λεπτά. Άλλο. 15 λεπτά. Μια καλή λέξη που πρέπει να βάλουμε στην καθημερινότητά μας. Τι να λέμε, πέραν το ευχαριστώ που μας το είπε, είχες πει πολλές φορές. Η ευγνωμοσύνη, δηλαδή στο να ξεκινήσουμε να βλέπουμε τα πράγματα τα οποία θετικά εν ωφέλιμα και να εκφράζουμε εγκάρδια ευγνωμοσύνη. Τούτον άμεσα να μας φέρει σε πιο ευχάριστα συναισθήματα, η ευγνωμοσύνη εκεί που υπάρχει, η πραγματική ευγνωμοσύνη, γιατί σε λέξεις είμαστε όλοι καλοί. Εκεί που υπάρχει πραγματική εγκάρδια ευγνωμοσύνη, φεύγει το παράπονο, το άγχος, η πίεση, το στρες, η ιδιοτροπία, η γκρίνια, η κυπριακή λέξη που λατρεύω, το πορτοκλώτσιμα. Πραγματικά η ευγνωμοσύνη φέρνει μόνο χαρά και ευεξία. Να σηκωνόμαστε το πρωί, να βάζουμε το σταυρό μας και να λέμε ευχαριστώ Θεέ μου. Ναι, δόξα σοι ο Θεός. Ωραία. Και πραγματικά να δοξάζουμε τον Θεό, όχι μόνο στα λόγια. Λοιπόν, κέντε τη μάρε φίλες και φίλοι, με αυτό θα κλείσουμε. Ό,τι καλό. Γεια σας. Και σε